κάτοικοι τα πετάξαν, αγανακτισμένοι κάτοικοι. Και γιαούρτια πετάω. Τι να πετάξω δηλαδή, να το καταλάβω. Είναι εδώ πέρα, είμαστε Έλληνες. Είμαστε Έλληνες. Είναι Ελλάδα αυτή που βλέπετε εδώ αυτή τη στιγμή. Ξέρω το πρώτο έχει γίνει βεντέτα τώρα το πρόβλημα, εντάξει. Τα γιαούρτια στον Αλέκο Αλαβάνο και τα αυγά στην Ελένη Πορτάλιου τράβηξαν το χαλί, αποκαλύπτοντας το μέγεθος των προβλημάτων στον Άγιο Παντελεήμονα. Δεν μπορούμε να ζήσουμε πλέον και είμαστε όμοιροι αυτής της κατάστασης εδώ πέρα που έχει δημιουργηθεί, χωρίς να ερωτηθούμε. Είναι ο κύριος Αλαβάνος που θα μας πει οργανωμένο έγκλημα. Μετά από αρκετή περιπλάνηση γύρω από την πλατεία, εντοπίζουμε τους πρώτους πολίτες που μιλούν ελληνικά. Χωρίς περιστροφές παραδέχονται ότι οι ίδιοι επιτέθηκαν στους πολιτικούς. Κάτοικοι, δεν υπάρχουν ακραία στοιχεία εδώ. Και γιατί πετάτε αυγά και γιαούρτια? Γιατί δεν μας ακούνε, δεν μας υπολογίζουν. Οι περισσότεροι γεννήθηκαν στον Άγιο Παντελεήμονα και έχουν τα σπίτια τους στην περιοχή εδώ και δεκαετίες. Τα τελευταία χρόνια όμως η ζωή τους, όπως λένε, είναι ανυπόφορη με την εγκληματικότητα, την ανασφάλεια και την υποβάθμιση ορατή σε κάθε τους βήμα. Δεν μας αφήνετε στον πόνο μας, εμείς δεν μπορούμε να βγούμε έξω. Τέτοια ώρα βγαίνουμε. Μετά τις 7 κλειδωνόμαστε. Έχω πάρει το δεύτερο σταυρό. Περπατούσα και μου σπράζαν την αλυσίδα και μου πήραν το σταυρό. Κάθε ένας έχει να διηγηθεί και από μια μικρή ή μεγάλη περιπέτεια από την ταραγμένη συνύπαρξη με τους οικονομικούς μετανάστες. Ακόμα και για να μπορούν να περπατήσουν στην πλατεία, επισημαίνουν, χρειάστηκε να δώσουν μάχη. Πριν από 3 χρόνια ήτανε 200 άτομα Αφγανοί λαθρομετανάστες. Λοιπόν, τι να κάναμε? Κοιμόντουσαν εδώ στα παγκάκια, στις εκκλησίες. Κάποιοι από αυτούς συμμετείχαν στους προφυλακισμούς κατά του υποψήφιου Περιφερειάρχη Αττικής Αλέκου Αλαβάνου και της υποψήφιας Δημάρχου Αθηναίων με το ΣΥΡΙΖΑ Ελένης Πορτάλιου. Όλοι όμως καταγγέλνουν πολιτικά παιχνίδια με φόντο την εφιαλτική καθημερινότητά τους. Ο κύριος Αλαβάνος ήρθε εδώ πέρα με πρόθεση να δημιουργήσει, να προκαλέσει. Γιατί μέχρι πρότινος, ειδικά ο κύριος Αλαβάνος, δεν ήξερε που πέφτει ο Άγιος Παντελεήμονας. Ποτέ δεν έχει πατήσει στην πλατεία ο κύριος Αλαβάνος όλα αυτά τα χρόνια εδώ που είμαι και εγώ. Ποτέ. Ήρθε τώρα για να πάρει ψήφους. Δεν θα τους πάρει. Μετά τις αυτοδιοικητικές εκλογές, οι κάτοικοι ετοιμάζουν νέο γύρο κινητοποιήσεων, προκειμένου να πείσουν το επίσημο κράτος να στρέψει το ενδιαφέρον του στον Άγιο Παντελεήμονα και τους πολιτικούς να μην τους θυμούνται μόνο στις προεκλογικές περιόδους.